Καλημέρα, μόλις φύγαμε από το Μπορντό. Η ώρα είναι 7 το πρωί. Σήμερα θα είναι μια δύσκολη μέρα, καθώς φτάσουμε αργά το βράδυ Ιταλία, που θα διανυκτερεύσουμε στο Τωρίνο, και όλη τη μέρα θα είμαστε μέσα στο τρένο διασχίζοντας όλη τη Γαλλία από την Δύση στην Ανατολή. Το ταξίδι με το Connecting Europe Express συνεχίζεται. Αν δεν έχεις δει το πρώτο μέρος από τη Λισαβόνα μέχρι το Μπορντό, σου προτείνω να το κάνεις για να έχεις μια ολοκληρωμένη εικόνα από αυτό το μοναδικό Eurotrip με τρένο. Φοβερό σκηνικό, δεν ξέρω αν η κάμερα μπορεί να δείξει αυτό το οποίο είδα σήμερα. Σκέφτεται το τρένο να περνάει μέσα από μια πάχνη από υγρασία, επειδή περνούσαμε από καλλιέργειες που ψεκάζονταν, οπότε περνούσαμε μέσα από μια πάχνη από υγρασία και ταυτόχρονα είχαμε την Ανατολή. Περνούσαν οι ακτίνες, αυτό το πορτοκαλί χρώμα μέσα από την υγρασία, ήταν φανταστικά. Φανταστικά. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Σούπερ. Ένα από τα θετικά του τρένου. Δηλαδή κάθεσαι άνετος και απολαμβάνεις τη διαδρομή. Δηλαδή μπορείς να διασχίσεις μια χώρα και να δεις πάνω κάτω τη γεωγραφικότητά της, πώς είναι η φύση της, έχοντας κάνει ένα ταξίδι με τρένο από το βορρά στο νότο ή από την Ανατολή στη Δύση. Τέλεια. Κάτι που λάτρεψα σε αυτό το ταξίδι είναι ότι μπορούσα να δουλέψω ανά πάσα στιγμή. Τα σύγχρονα τρένα σου δίνουν τη δυνατότητα να έχεις ένα κινούμενο γραφείο, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα τις ομορφιές της φύσης από το παράθυρό σου. Μόλις φτάσαμε στο Μοντελιέ. Όμορφα είναι. Συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Περάσαμε την πόλη της Νίμ, τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε να βλέπουμε βουνά. Θα είμαστε στις αρχές των Άλπων. Γενικότερα πάρα πολύ όμορφες οι γαλλικές πόλεις, και η Νίμ που είδαμε και το Μπορντό χθες και το Μοντελιέ που περάσαμε. Πάρα πολύ ωραία η ενδοφόρα της Γαλλίας, και περνώντας με το τρένο πολλά κανάλια, γέφυρες, χωριά πέτρινα. Πιστεύω ότι αξίζει να ταξιδέψει κάποιος και να κάνει ένα ταξίδι με τρένο στη Γαλλία. Οι γραμμές είναι καλές και αρκετά γρήγορο το δίκτυο. Μπράβο, φοβερή εμπειρία μέχρι στιγμής, παιδιά. Πραγματικά όμορφο ταξίδι. Όμορφο ταξίδι γεμάτο εικόνες. Maybe someday when I've grown older, I can see it all clear from above, looking back on it all. Δεν ξέρω αν ποτέ είχες στη λίστα σου κάποιο ταξίδι με τρένο, αλλά πίστεψέ με, είναι μια ταξιδιωτική εμπειρία που πρέπει να ζήσεις. Φτάσαμε στους πρόποδες των Άλπαιων και είμαι αρκετά ενθουσιασμένος, καθώς ερχόμενος προς αυτή την περιοχή έβλεπα τα χωριουδάκια αυτά τα μικρά των Άλπαιων που βλέπεις στις φωτογραφίες και έλεγα κάποια στιγμή θέλω να ταξιδέψω εκεί. Έφτασα αυτή τη στιγμή, έστω και έτσι. Εδώ λοιπόν στους πρόποδες των Γαλλικών Άλπαιων
Σαμπερί λέγεται η πόλη. Θέλω να πιστεύω. Αυτή είναι η κεντρική πλατεία. Και πάμε προς ένα κάστρο που έχω δει στο χάρτη, που αξίζει να επισκεφτείς. Έχουμε 2 ώρες, οπότε γιατί όχι να μην κάνουμε μια σύντομη βόλτα, να ξεμουδιάσουμε κιόλας, γιατί τόσες ώρες στο τρένο. Ταξιδεύοντας τόσες ώρες στο τρένο είχα ανάγκη από καθαρό αέρα. Τι καλύτερο λοιπόν από μια βόλτα στο Σαμπερί, μια ήσυχη αλπική πόλη στα νοτιοανατολικά της Γαλλίας. Λόγω της τοποθεσίας της, που αποτελεί το σταυροδρόμι πολλών φυσικών περιοχών των Άλπαιων, αλλά και χάρη στην πλούσια αρχιτεκτονική κληρονομιά της, αποτελεί κορυφαίο τουριστικό προορισμό κυρίως στους χειμερινούς μήνες. Η αλήθεια είναι όμως πως αυτή η βουνίσια δροσιά αυτών των πόλεων το καλοκαίρι είναι κάτι πραγματικά αναζωογονητικό και το χρειαζόμουν για τη συνέχεια του ταξιδιού. Το κάστρο είναι κλειστό, δεν μπορούμε να μπούμε καν μέσα στο χώρο. Για πείτε μου, ποιοι έχετε έρθει εδώ, στους πρόποδες της Άλπης? Επιστρέφουμε προς το τρένο, το σταθμό. Πρώτη φορά σε αυτά τα μέρη και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Πανέμορφα βουνά, μέσα στο πράσινο, όμορφα χωριά, φοβερή φύση. Τώρα μπαίνουμε μέσα στις Άλπεις για να καταλήξουμε στο Τωρίνο. Είναι η πρώτη γεύση που θα πάρουμε, καθώς μετά την Ιταλία θα ξανανεύουμε από Αυστρία πάνω. Οπότε να δούμε full φύση. Διασχίζοντας τις Άλπεις, νομίζω δεν θα μπορούσε να ολοκληρωθεί καλύτερα μια ολόκληρη μέρα μέσα στο τρένο. Με περίπου 540 κορυφές να ξεπερνούν τα 3.000 μέτρα, λίμνες, ποτάμια, παγετώνες και βαθιές χαράδρες, οι Άλπεις φιλοξενούν μερικά από τα δραματικότερα τοπία στον κόσμο. Το καταπράσινο τοπίο με τα πανέμορφα χωριά να απλώνται στους πρόποδες των βουνών σαγηνεύει τον οποιοδήποτε. Νιώθω πραγματικά ευγνώμων που πραγματοποιήθηκε άλλη μία ταξιδιωτική μου εμπειρία, απολαμβάνοντας αυτά τα μοναδικά φυσικά τοπία από το παράθυρο του βαγονιού μου. Το Eurotrip συνεχίζεται και σήμερα είμαστε στο Τωρίνο. Μια όμορφη πόλη με αρκετές σύννεφιες και βροχές κατά καιρούς. Χθες διασχίσαμε όλη τη Γαλλία, όπως είπαμε. Φτάσαμε σύνορα Γαλλίας με Ιταλίας για να περάσουμε εδώ στο Τωρίνο αργά τη νύχτα, να κοιμηθούμε και να ξεκουραστούμε, ώστε σήμερα να εξερευνήσουμε λίγο αυτή την πόλη. Δεν ξέρω αν βλέπετε απέναντι μια έτσι μύτη που προεξέχει. Είναι το εμβληματικό κτίριο της πόλης. Θα προλάβουμε νομίζω να πάμε, να σας το δείξω. Αν και πιο εντυπωσιακό φαίνεται από ψηλά, από μακριά, όταν έχεις θέση πανοραμική που βλέπεις τον Τρούλο. Αλλά θα πάμε. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Το Τωρίνο είναι η πρώτη πόλη της Ιταλίας που συναντώ στο ταξίδι μου. Το μόνο που γνώριζα για αυτή είναι ότι εδώ βρίσκεται η έδρα της Γιουβέντους. Ποτέ δεν υπήρχε στη λίστα μου με τις ιταλικές πόλεις και περιοχές, όπως και στους περισσότερους νομίζω. Μια πόλη καθαρή, προσεγμένη, με κλασική αρχιτεκτονική και μπαρόκα αρχοντικά. Αυτό όμως που με κέρδισε στο Τωρίνο είναι η ζεστή ατμόσφαιρα. Μια γνήσια Ιταλική πόλη του Βορρά, όπου η βιομηχανική ανάπτυξή της την έχει αφήσει εκτός από το στόχαστρο του τουρισμού. Con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne, sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno, addio. Lo
sai che ci sono anch'io. Αυτά είναι τα ωραία. Τον είδατε τον κύριο. Ξύπνησε το πρωί, θάψει λίγα καφεδάκι, μπήκε στο κανό του και διασχίζει το ποτάμι. Piano piano, lasciatemi cantare, perché ne sono fiera. Δεν ξέρω για σας, εμένα πάντως πάντα μου άρεσε αυτή η εποχή των υποτών, των επιδρομών και των βαρβάρων. Και πίσω μου βλέπετε αυτό το μεσαιωνικό χωριό του 15ου αιώνα, το οποίο είναι αντιγραφή, δημιούργημα των Ιταλών για μια έκθεση που είχε λάβει μέρος εδώ στο Τωρίνο. Μερία αναπαράσταση έχουν κάνει. Σαν πραγματικό φαίνεται. Νιώθω σαν υπότης. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno addio, lo sai che ci sono anch'io, lasciatemi cantare. Όποιος έρθει στο Τωρίνο να έρθει σίγουρα εδώ. Δεν έχει κάποια είσοδο. Αν θες να πάρεις guide για να σε ξεναγήσει, ok, αλλά δεν θέλεις, δεν παίρνεις. Στο σταθμό του Τωρίνου τελικά δεν πρόλαβα να πάω στα ενδότερα της πόλης και είμαστε έτοιμοι να ξαναμπούμε στο τρένο μας για να συνεχίσουμε το ταξίδι προς το Μιλάνο. Να βάλουμε μασκούλα. Αυτά. Πάμε για το τρένο. Για όσους ρωτήσουν αν αυτή η διαδρομή που κάνω εγώ με το Connecting Europe Express πόσο κοστίζει κουτουλουκού, είναι μία και μοναδική διαδρομή, γι' αυτό σας είπα είμαι πάρα πολύ τυχερός που βρίσκομαι σαν ταξιδιώτης σε αυτή τη διαδρομή. Ας ελπίσουμε όμως ότι όλα αυτά τα έργα που έγιναν για να πραγματοποιηθεί αυτή η διαδρομή διασχίζοντας όλες τις χώρες της Ευρώπης, θα υπάρξουν δρομολόγια ή τέτοιου είδους τρένα που θα ξεκινάνε και θα διασχίζουν την Ευρώπη για να μπορείτε να ανέβετε σε ένα από αυτά κι εσείς. Αυτό όμως είναι ένα και μοναδικό. Επίσης δεν κόστησε κάτι όπως σας λέω, καθώς είμαι στην ουσία επίσημος influencer traveler της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Ελλάδα και γι' αυτό με έχουν καλέσει στο τρένο. Πάντως μέχρι στιγμής η Ιταλία, εντάξει, έχει παράδοση τα τρένα, πολύ ωραία και πολύ καλύτερο σέρβις εντός του τρένου από τους Ιταλούς, γιατί μπαίνοντας σε κάθε χώρα αλλάζει και το πλήρωμα από την εκάστοτε εταιρεία σιδηροδρόμων. Τώρα εδώ είναι από την Trenitalia, στην Ελλάδα είναι από το Trenose, οπότε αντιλαμβάνεσαι και την ποιότητα της εκάστοτε εταιρείας και την ποιότητα των τρένων στην κάθε χώρα. Βλέπετε φιλοξενία Ιταλία, έτσι, σαλατούλα με αβοκάντο, γαρίδα, πολύ υγιεινή, λουκάκι, τοστάκια και τοστάκι και μπανανούλα. Να φάμε κάτι μέχρι να φτάσουμε στο Μιλάνο. Μόλις ξεκινήσαμε από το Τωρίνο, φανταστικά ήταν ό,τι πρέπει, γιατί το πρωί έφαγα πρωινό, αλλά έκανα 9 χιλιόμετρα, περπάτημα γρήγορο και γονάτισα. Μόλις φτάσαμε στο Μιλάνο, εντάξει, η διαδρομή δεν έχει κάτι σπουδαίο. Σύντομη διαδρομή. Σήμερα δεν θα είμαστε πολλή ώρα στο τρένο. Φτάνουμε Μιλάνο, πάμε ξενοδοχείο, μια βόλτα στην πόλη και από το πρωί αναχωρούμε για Ρώμη. Σας καλωσορίζω στο Μιλάνο. Είμαι εδώ στο πιο κεντρικό
και κοσμοπολιτικό σημείο της πόλης, εδώ στον Duomo, που εκατομμύρια κόσμος βγάζει φωτογραφίες, πολλοί περνούν γύρω με αυτή τη στιγμή, με κοιτούν, αλλά no problem. Εδώ λοιπόν από το Μιλάνο, έχω ξαναέρθει στην Ιταλία, έχω ξανάρθει στο Μιλάνο το 2016, όπου τότε κάναμε με τους φίλους με ένα road trip από Φλωρεντία, Μπολόνια, Βενετία και καταλήξαμε Μιλάνο. Τότε όμως ήμασταν πάρα πολύ κουρασμένοι από ένα 7ημερο road trip, όχι road trip, ένα 7ημερο ταξίδι από πόλη σε πόλη, με τρένα κινούμασταν τότε. Οπότε ήρθαμε εδώ στο Μιλάνο. Το αστείο της υπόθεσης ήταν ότι ψάχναμε να βρούμε φτηνά στο Κατζίδικα για να αγοράσουμε ψώνια για τους αγαπημένους μας, και θυμάμαι ενδεικτικά, μου το θύμισε η κουμπάρα μου βασικά, ότι είχα πάει να πάρω μια τσάντα για τη μάνα μου και πάω στο ταμείο και είχε μόνο 50 ευρώ και λέω ευκαιρία θα είναι αυτή, γιατί ήταν επώνυμη τσάντα. Και μου λένε κύριε, είναι στο ταπελάκι αυτό ή το 50 ευρώ είναι μόνο στο χερούλι, δηλαδή θα είναι 50 ευρώ μόνο για τα χερούλια. Οπότε έχουμε να το θυμόμαστε αυτό. Ωραία, μια ευρωπαϊκή πόλη με όμορφο αέρα, πολύ ωραία μαγαζιά για να φας και να πιείς. Όσοι ασχολούνται με τη μόδα εννοείται. Αλλά και εγώ έχοντας 4 μέρες δυνατού ταξιδιού, η αλήθεια ότι είμαι κουρασμένος να περπατήσω σε διάφορα μέρη της πόλης, οπότε θα κινηθώ μόνο εδώ τριγύρω, θα πάμε και εδώ μέσα εδώ στις πόρτες θα πούμε μέσα που είναι φανταστικά, να σας δείξω την εσωτερική αρχιτεκτονική του, και θα κάτσω κάπου να πιω κάτι για να γύρω στο δωμάτιο να ξεκουραστώ και το πρωί να πάμε στο τρένο, γιατί φεύγουμε για Ρώμη. Αυτά. Εδώ λοιπόν κανείς θα βρει καφέ, εστιατόρια και κάποιους ακριβούς οίκους μόδας. Πανέμορφο κτίριο. Πόσο να έχουν άραγε τα ενοίκια εδώ? Απορία το. Yes. Yeah? Yeah. What's your channel? KD Explorer. KD Explorer. I have a YouTube channel and Instagram. Ah. You make vlogs from Italy or? Now we'll make a short description of Milan in my vlog video, because it's a train trip. Started from Lisbon, finished to Zagreb. Okay. Αυτό λοιπόν που ήθελα να κάνω την προηγούμενη φορά, αλλά δεν το έκανα, γιατί ήμασταν πάρα πολύ κουρασμένοι από το ταξίδι, ήταν να απολαύσω ένα Aperol με θέα, το Duomo. Εξαιρετικό. Λοιπόν, πίνω το Aperol, επιστρέφω στο δωμάτιο, ξεκούραση, και αύριο το πρωί Ρώμη. Καλημέρα. Ο κεντρικός σταθμός των τρένων εδώ στο Μιλάνο, η ώρα 8.30 το πρωί, και είμαστε έτοιμοι για να ξαναεπιβιβαστούμε στο τρένο μας, για να συνεχιστεί αυτό το μαγικό ταξίδι που έχει ξεκινήσει την Πέμπτη από τη Λισαβόνα, σήμερα είναι Τρίτη και θα συνεχιστεί μέχρι την Κυριακή, όπου θα βγω στο Ζάγκρεπ. Σήμερα θα φύγουμε από εδώ, θα πάμε στη Γένοβα και από τη Γένοβα θα διασχίσουμε την ακτή, τις δυτικές ακτές της Ιταλίας, καταλήγοντας στη Ρώμη. Ελπίζω να είναι ένα όμορφο οπτικό ταξίδι από το παράθυρο του βαγονιού μου, για να το μοιραστώ αργότερα μαζί σας. Εντάξει, νομίζω από τους ομορφότερους σταθμούς τρένων στην Ευρώπη. Πανέμορφα είναι. Τεράστιο κτίριο, επιβλητικό. Είναι το Μιλάνο, θεωρούν ίσως από τις πιο κομψές πόλεις της Ευρώπης.
Σας ξανακαλωσορίζω στο τρένο μας. Αυτό είναι το τρένο που μας ταξιδεύει στην Ευρώπη. Μιλάνο, Χοπών, Γένοβα και Ρώμη. Θα περάσουμε νομίζω και από Φλωρεντία στην επιστροφή προς Αυστρία, αλλά θα έχουμε μόνο κάποια λεπτά διαθέσιμα. Δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να βγούμε στην πόλη. Αυτό είναι το πανοραμικό βαγόνι μας. Όποιον αρέσουν τα ταξίδια και οι εξορμήσεις μου, μην ξεχνάει να κάνει εγγραφή στο κανάλι μου και φυσικά για περισσότερες φωτογραφίες, stories και βίντεο ακολουθήστε με στο Instagram. Ακτές της Δυτικής Ιταλίας για να καταλήξουμε στη Ρώμη, που εδώ θάλασσα και από αυτή την πλευρά τα βουνά. Είναι πάρα πολύ όμορφη αυτή η περιοχή εδώ της Ιταλίας, γιατί πίσω σου έχεις βουνά, μπροστά έχεις τη θάλασσα και ενδιάμεσα είναι χτισμένες οι πόλεις και δημιουργούν ένα έτσι μοναδικό τοπίο, γιατί εγώ στα μάτια μου έχω συνδυάσει ότι πάνω σε βουνά να είναι χτισμένα χωριά. Ενώ εδώ βλέπεις ολόκληρες πολιτείες, είναι εντυπωσιακό. Πόσο κρίμα να περνάς από την Ιταλική Ριβιέρα και να μην βλέπεις τα Cinque Terre, αυτά τα εκπληκτικά χωριά στις όχθες των βουνών, τα πολύ φωτογραφημένα χωριά που πάνε όλοι έτσι Instagrammers και bloggers. Δυστυχώς πέρασα από κάτω, μέσα από τα βουνά. Δεν είδα ούτε κεραμίδι. Όσοι έχετε πάει, αφήστε ένα σχόλιο πόσο άτυχος είμαι. Ας ελπίσουμε ότι στο μέλλον θα έρθω για να τα ανακαλύψω και αυτά. Πάντως, για όποιον θέλει να επισκεφτεί τα Cinque Terre, όπως θα κάνω και εγώ στο μέλλον, να ξέρετε ότι ο καλύτερος τρόπος είναι με τρένο, καθώς όλες οι στάσεις είναι υπόγειες κάτω, οπότε μπορείς να σταματήσεις και να ανέβεις πάνω και να απολαύσεις αυτά τα μαγικά, τα υπέροχα, εκπληκτικά χωριά. Δεν συνιστώ αμάξι, καθώς πολλοί κόσμος δεν θα βρίσκεις πάρκινγκ. Αυτό μου λένε τώρα τα παιδιά εδώ πίσω, φωτογράφοι που έχουν πάει αρκετές φορές, ότι ο καλύτερος τρόπος για να πας στα Cinque Terre είναι με τρένο, αφού υπάρχουν κάθε 5 λεπτά και στάση για να μπορείς να βγεις σε οποιοδήποτε οικισμό θελήσεις. Yes, uno espresso please. Ας πνίξουμε τον πόνο μας με uno espresso stretto. Φτάσαμε στη Ρώμη. Είμαστε στα προάστια αυτή τη στιγμή και σε λίγα λεπτά φτάνουμε στον κεντρικό σταθμό. Πάμε δωμάτιο, μήπως προλάβουμε να δούμε κάτι μέχρι να πέσει ο ήλιος. Φύγαμε. Πρώτη στάση εδώ στη Φοντάνα di Trevi.
το συντριβάνι των ερωτευμένων ή κάτι τέτοιο. Πρώτη στάση εδώ στην πρωτεύουσα της Ιταλίας, στη Ρώμη. Το καλό είναι το ξενοδοχείο μας είναι δίπλα στο τρένο, οπότε αύριο το πρωί έχω σκοπό να ξυπνήσω νωρίς, πολύ νωρίς το πρωί, για να μην υπάρχει όλος αυτός ο κόσμος στους δρόμους και να πάω να εξερευνήσω όσο περισσότερα μπορώ. Σκέφτηκα έναν τρόπο για να το κάνω πιο ξεκούραστο για μένα, θα δείτε αύριο. Πιάτσα Ντε Φινέτσια λοιπόν, πίσω μου, δεύτερη στάση στη Ρώμη για απόψε το βράδυ, και θα είναι και η τελευταία, γιατί πρέπει να γυρίσω στο δωμάτιο να φτιάξω λίγο το αρχείο μου, γιατί έχουν φορτωθεί οι κάρτες. Φτιάχνω αρχείο, ετοιμάζω πρόγραμμα για αύριο 3ωρο, μπαμ, αυτό. Οπότε πάμε να τσιμπήσουμε κάτι και δωμάτιο. Λοιπόν, μόλις έχω έρθει σε ένα ιταλικό εστιατόριο κοντά στο ξενοδοχείο. Έχω παραγγείλει κρασάκι και περιμένω το κυρίως μου. Πρώτα μου έδειξαν όλα τα είδη ζυμαρικών, διάλεξα. Δεν πολύ κατάλαβα, να σου πω την αλήθεια, τι διάλεξα, αλλά ελπίζω να είναι νόστιμο. Ωραία μυρίζει. Καλή μου όρεξη. Ωραία, να το δοκιμάσουμε. Ελαφρύ. Θα σου βγάζει αυτή τη σοκολατήλα. Κλείσουμε εδώ το πρώτο μας βράδυ από τη Ρώμη, τρώγοντας γευστικότατο προφιτερόλ. Τα λέμε αύριο το πρωί. Bye. Buongiorno. Καλημέρα από την Ρώμη, καλημέρα από την Ιταλία. Έχουμε λίγες ώρες για να εξερευνήσουμε την πόλη. Οπότε, επειδή είμαι ήδη αρκετά κουρασμένος από το αρκετό περπάτημα των προηγούμενων ημερών, σκέφτηκα να πάρω ένα από τα πατίνια που υπάρχουν στην πόλη. Φύγαμε. Ωραία ταξιδιωτική εμπειρία αυτή. Αυτά είναι. 23 χιλιομετράκια πάμε την ώρα. Δεν είναι άσχημα. Δεν θα μπορούσα, παιδιά, διαφορετικά να εξερευνήσω αυτή την πόλη σε αυτόν τον χρόνο. Γιατί τέτοια πατινιά υπάρχουν παντού μες στην πόλη, και αυτής της εταιρείας, αλλά και διαφορετική. Αφήσαμε το πατίνι και ήρθαμε από το νούμερο 1 αξιοθέατο αυτής της πόλης, το Κολοσσέο. Λένε ότι για όλους υπάρχει πρώτη φορά στη Ρώμη. Ήρθε και για μένα αυτή η πρώτη φορά, έστω και λίγο αργά. Όχι γιατί δεν ήταν στα σχέδιά μου, αλλά επειδή βρίσκεται στη γειτονική χώρα, το ταξίδι έπαιρνε πάντα αναβολή.
Έχοντας ταξιδέψει σε αρκετές πόλεις της Ευρώπης, τα πρώτα βήματα στην αιώνια πόλη είναι σαν ένα μικρό ταξίδι στο χρόνο. Όπου και κοιτάξω τριγύρω μου ξεπροβάλλουν κτίρια και μνημεία μιας από τις μεγαλύτερες αυτοκρατορίες του αρχαίου κόσμου. Ένα τεράστιο υπαίθριο μουσείο είναι η Ρώμη που προσφέρει τόσες πολλές επιλογές σε αξιοθέατα και εμπειρίες που αν για σένα είναι από τα πρώτα σου ταξίδια, σίγουρα θα την ερωτευτείς. Δέος, για αυτό το κτίριο, ένα από τα 7 σύγχρονα θαύματα του κόσμου, μετά την πέτρα και τις πυραμίδες, άλλο ένα κτίριο θαύμα που επισκέπτομαι και βλέπω. Ρωμαϊκή πρωτεύουσα ήταν η Ρώμη, αυτής της τεράστιας αυτοκρατορίας που κυρίευε σε όλη τη Μεσόγειο, και αυτό είναι το Κολοσσέο, το σημείο που λάμβαναν μέρος διάφορες εκδηλώσεις, διοργανώσεις του τότε κόσμου. Δεν μπαίνω μέσα καθώς δεν επιτρέπεται φωτογραφικός εξοπλισμός και τους είδα λίγο περίεργους, οπότε δεν τους εμπιστεύομαι τα πράγματά μου. Εντάξει, δεν έχω και χρόνο ούτως ή άλλως, αλλά ήθελα να μπω μια στα γρήγορα, δεν πειράζει όμως. Στη Ρώμη που λέτε λοιπόν δεν έχω ξανάρθει, γιατί ξέρετε, λέμε Ρώμη είναι, έλα μωρέ, δίπλα είμαστε, θα πάμε κάποια στιγμή, και δεν είχε τύχει να έρθω για αυτό το λόγο. Αλλά τώρα με το Connecting Europe Express που γυρίζουμε την Ευρώπη, αυτό το δικό μου Eurotrip με τρένο, ήταν μια στάση μας η Ρώμη, οπότε με την ευκαιρία πήρα μια γεύση. Και όντως η αλήθεια είναι ότι είναι εντυπωσιακή πόλη, είναι ένα υπαίθριο μουσείο στην ουσία, δηλαδή τα έχουν αφήσει, δεν έχουν χτίσει πάνω στα αρχαία. Και τα περισσότερα διατηρούνται σε καλή κατάσταση, οπότε όντως είναι ένα υπαίθριο μουσείο όπου και να κοιτάξεις. Άλλο πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφα. Όποιος διαβάζει ιστορία, ρωμαϊκή ιστορία, να έρθει εδώ και να δει όλα αυτά τα μνημεία που σώζονται σε εκπληκτική κατάσταση. Βλέπεις κτίρια διαφορετικής χρονικής περίοδου. Για όποιον του αρέσουν οι αρχαιολογικοί χώροι, πραγματικά πιστεύω η Ρώμη είναι από τις πόλεις του κόσμου που έχει πάρα πολύ ζουμί. Όρεξη να έχεις, να περπατάς, να διαβάζεις και να βλέπεις. Αλλά και ένας απλός ταξιδιώτης που θέλει να αλλάξει παραστάσεις, κοιτάξτε τώρα εδώ. Μπορεί να έρθει στη Ρώμη με τις low cost εταιρείες, ούτως ή άλλως είναι μια πάρα πολύ φτηνή λύση και ένα start ταξίδι για όλους και θα το ευχαριστηθεί σίγουρα, σιγουράκι βασικά. Πραγματικά αξίζει τον κόπο να έρθετε να αλλάξετε τις παραστάσεις, πάρα πολύ κοντά από την Ελλάδα. Υπαίθριο μουσείο, αυτό. Το λέω και το ξαναλέω. Υπαίθριο μουσείο, δεν σας είπα πριν. Ορίστε, να το. Είμαστε έτσι στο λόφο πάνω, κάτι σαν Ακρόπολη. Εδώ που είναι όλος ο αρχαιολογικός χώρος. Πριν ήμασταν από την άλλη πλευρά που είναι το Κολοσσέο. Και από εκεί μέχρι εδώ πέρα το Καπιτόλιο μπορείς να πληρώσεις εισιτήριο και να περπατήσεις όλο τον αρχαιολογικό χώρο από την αγορά του Κουλουπού και να φτάσεις μπροστά. Φοβερή ομορφιά. Στη Ρώμη είμαστε, οπότε ένα ζελάτο εδώ στα σκαλιά είναι ό,τι πρέπει. Κατσιανέλα, μέντα και τυραμεσού. Γεια σου φίλε ταξιδιώτη που βλέπεις αυτό το βίντεο. Το ερώτημα λοιπόν είναι, να έρθω Ρώμη? Εννοείται να έρθεις Ρώμη. Μα δεν μας έδειξε τίποτα ρε φίλε. Πού να πάμε, πού να φάμε, πού να μείνουμε, τους αρχαιολογικούς χώρους, τα μουσεία. Φίλε μου, αυτό το ταξίδι δεν έχει σκοπό να σε πείσει να έρθεις δε και καλά στη Ρώμη. Έχει σκοπό να σε πείσει να ξεκινήσεις να ταξιδεύεις.
Μέσα από αυτό το βίντεο θέλω να σου δείξω πώς είναι να σε πάρω μαζί μου και να δεις πώς είναι ένα ταξίδι με έναν πραγματικό ταξιδιώτη. Όπως ακριβώς δηλαδή το ζω εγώ, απλά έχω και μια κάμερα δίπλα μου. Σκοπός μέσα από τα βίντεο που κάνω, και αυτό το βίντεο με τρένο που πραγματοποιώ όλες αυτές τις μέρες, αλλά και τα υπόλοιπα βίντεο που έχω, είναι να σας πείσω να ξεκινήσετε να ταξιδεύετε. Δεν έχει σημασία το που. Θα είναι στη Ρώμη, θα είναι στη Μαδρίτη, θα είναι στη Βαρκελόνη, θα είναι στη Μαλακάσα, θα είναι στα Τρίκαλα, θα είναι στην Καλαμπάκα, στο Πήλιο, δεν ξέρω. Κάπου να είναι. Αυτό έχει σημασία. Να ξεκινήσουμε, να ταξιδεύουμε, να γεμίζουμε νέες εικόνες, νέες αναμνήσεις, να κάνουμε νέους φίλους. Αν βγούμε εκτός, να γνωρίσουμε νέους πολιτισμούς, ώστε όταν ξαναγυρίσεις, φίλε μου, σπίτι, να μην είσαι πια ο ίδιος άνθρωπος, αλλά ένας άνθρωπος γεμάτος εικόνες, αναμνήσεις και πίστεψέ με, όλα αυτά τα οποία θα έχεις στο μυαλό σου από τον εκάστοτε προορισμό, πίστεψέ με, θα σε κάνουν να νιώσεις χαρούμενος και θα σε κάνουν να έχεις έτσι περισσότερη ενέργεια για αυτή την σκληρή καθημερινότητα που ζούμε στις μέρες μας. Αυτά. Οπότε, πάρε το backpack, σήκω από το καναπέ και φύγε. Αφήνοντας πίσω την αιώνια πόλη, τελειώνει το δεύτερο επεισόδιο αυτού του επικού ταξιδιού με τρένο. Μείνετε όμως συντονισμένοι καθώς το ταξίδι μας με το Connecting Europe Express συνεχίζεται. Στο επόμενο και τελευταίο μέρος της σειράς θα ξυπνήσουμε στο αλπικό Μπολζάνο, θα διασχίσουμε τις Αυστριακές Άλπεις και ενώ παραλίγο να χάναμε το τρένο στη Βιέννη, τελικά η τύχη μας βοήθησε και φτάσαμε στην Πρατισλάβα και μία μέρα αργότερα στο Ζάγκρεμπ για να πούμε το τελικό αντίο στο τρένο μας. Μέχρι τότε να περνάτε τέλεια και σκεφτόμαστε μόνο θετικά.